Ανεβαίνουμε, ανεβαίνουμε. Σταυρούπολης είτε από ψηλά. Άμα πέσω, εδώ, όλα στη Δέσποινα, όλα. Όλα. Κάπου εκεί η θάλασσα πέρα. Κάτω τα καρφούρι. Κάτσε ρε μα, άστο μένα. Γύρνα το, να πέσουμε θέλω. Μα λέγε τι ύψος είναι ρε μα. Δεν θα πάει ρε μα. Αυτοί εκεί είναι ανώμαλοι, δεν έχουν τι να κάνουνε. Ανώμαλοι όλοι είναι. Πόπο εσένα κόρος μιας σαρδιάς. Κάτσε, βγάζω βίντεο. Πόπο μαλάκα ύψος ακόμα έχουμε να ανεβούμε μόνο φανταστικά. Κοιτάμε προς τα κάτω και είναι όλοι σαν σκάτα. Μας άφησαν πάνω. Κολλήσαμε ίσως. Μας ξέχασαν. Έχουμε και συνεχίζει. To be continued. Κάτσε να κόψω, πέφτουμε. Μη το γυρνάς. Να, εκεί ανεβήκαμε. Μια εκεί κάτω σκατό είναι. Μια με τα ροζ. Έλα, ποια ροζ, πού είναι? Εκεί πίσω σου. Πού? Εκεί σας σκατό είναι. Τι σκάτω ολόκληρη κουράδα να μου. Κι άλλος κόσμος πυροβολημένος. Να, εκεί ανεβήκαμε. Εκεί Εκεί που βλέπετε. στον τροχούλι. Εδώ στα ελεφαντάκια δεν ανεβήκαμε.